Έφτασε η στιγμή για ένα ακόμα unboxing. Το Pixel του tablet είναι αυτό. With charging speaker dock. Με ένα ηχείο δηλαδή. Αυτό είναι το κτί. Για να δούμε τώρα τι θα δούμε. Βγάζω το χαρτέλι και ανοίγω το κτέλι. Όπως πάντα, πρέπει να το βγάλεις και από εδώ. Βλέπεις, έχει δύο χαρτέλια. Περίμενε. Βγάζουμε λοιπόν το κτέλι. Και φαίνεται κάπως έτσι. Εδώ είναι η ταμπλέτα. Εδώ έχει το ηχείο. Πολύ ωραίο το ηχείο, χαμός. Και εδώ είναι η μπρίζα. Τίποτα άλλο έχει το κτέλι, για να δω. Δεν έχει τίποτα άλλο εδώ. Το ηχείο είναι αυτό. Το βάλουμε εδώ. Από κάτω εδώ έχει τίποτα. Όχι. Πολύ ωραία. Ξεκινάμε λοιπόν με την ταμπλέτα. Αυτή η ταμπλέτα δεν είμαι πολύ φαν των ταμπλετών γενικά. Αλλά επειδή έχω κόσμο που τις χρησιμοποιεί, είπα να του κάνω δώρο αυτό. Λοιπόν, βγάζω, ξεπακετάρω πρώτα τούτο εδώ. Για να δω. Μάλιστα. Μία κάμερα πίσω και αυτό είναι η ταμπλέτα. Φαίνεται κομματέλι πλαστικό, η αλήθεια είναι. Η ποιότητα δεν είναι και τόσο καλή, δηλαδή πολύ πλαστικό ρε φίλε. Άμα το δεις δίπλα σε ένα iPad for example, εδώ είναι άλλη ποιότητα. Παρ' όλα αυτά, άλλη τιμή του ένα, άλλη τιμή του άλλο. Θα το ανοίξω να δω τι κάνει. Έχει δύο κουμπιά εδώ πέρα. Φαντάζομαι ότι είναι το εδώ που ανοίγει. Για να δω. Πας και θέλει φώτισμα. Τέλος πάντων, έχει από πίσω και ένα dock για να βάζεις το speaker. Θα τα ανοίξουμε μετά. Πάμε να δούμε το speaker. Πάμε να δούμε το ηχείο. Το ηχείο είναι αυτό εδώ. Πάει και με ηχείο και με χωρίς ηχείο. Είναι το tablet, το Pixel, το 2, το 3, δεν ξέρω ποιο είναι. Το πιο σύγχρονο. Εδώ βλέπουμε το ηχείο του. Πολύ ωραίο είναι. Το ηχείο φαίνεται πολύ ωραίο. Ωραία ποιότητα αυτό. Μ' αρέσει. Και φαντάζομαι... άνοιξε και το tablet. Είναι το εδώ το tablet. Βλέπουμε εδώ. Και φαντάζομαι άμα θες να το φορτίσεις το βάζεις έτσι. Πώς το βάζεις? Το βάζεις έτσι και στέκεται. Μάλιστα. Για να κάνουμε get started. Να δούμε πώς παγαίνει. Θα ψάξει να βρει Wi-Fi. Και από εκεί και πέρα θα μας πει πώς θα σετάρουμε το πράγμα. Γενικά μ' άρεσε να σας πω την αλήθεια πιο πολύ το ηχείο παρά το tablet. Αλλά θα δούμε και πώς δουλεύει το tablet και μετά θα βγάλουμε τα αποτελέσματα. Τι άλλο έχει εδώ? Έχει έναν οδηγό. Let's get started. Τι άλλο έχει? Τίποτα άλλο. Ένα ολόκληρο χαρτέλι για να βάλει μέσα τούτα τα μικρά. Πολύ ωραία. Αυτό ήταν το unboxing. Μ' άρεσε που έχει αυτή τη θήκη εδώ πέρα να το δείξουμε. Με το ηχείο. Μ' άρεσε αυτή η συγκεκριμένη το setting. Και
tablet γενικά είναι πάρα πολύ ελαφρύ, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Είναι πολύ responsive. Το βλέπεις εδώ, γυρνάει καλά. Η πρώτη αντίληψη είναι ότι φαίνεται κομματέλι φτηνό. Έτσι. Αλλά είναι πολύ ελαφρύ και έχει και ωραία οθόνη. Γενικά τούτα τα bezels εδώ είναι πολύ μεγάλα. Και μ' άρεσε εξαιρετικά ο τρόπος που κάθεται πάνω στο charger εδώ. Πάρα πολύ εύκολο να κάτσεις και να το βγάλεις. Είναι πάρα πολύ εύκολα και μπαίνει πάρα πολύ εύκολα.